Η σκοτεινή αλήθεια που κρύβει η κυβέρνηση βγήκε στο φως. Θα υπάρχει μέσα σύστημα εντοπισμού της θέσης και της δραστηριότητας κάθε ανθρώπου. Σε 2-3 χρόνια το πολύ, ο άνθρωπος που θα πάρει τη νέα ταυτότητα θα είναι απλά μία μαριονέτα. Ο απότερος σκοπός τους είναι ήδη προαποφασισμένος. Τα προσωπικά στοιχεία, τα βιομετρικά δεδομένα, τα στοιχεία εργασίας, τα φορολογικά στοιχεία, οι τραπεζικές κινήσεις, οι αγορές, οι δοσοληψίες, ο ιατρικός φάκελος, τα φάρμακα, οι εμβολιασμοί, οι μετακινήσεις και τα ταξίδια, τα πρόστιμα μη συμμόρφωσης και τα προνόμια συμμόρφωσης, ακόμα και το προσωπικό αποτύπωμα άνθρακα, όλα θα πρέπει να μπουν σε ένα κοινό καταγραφέα προσωπικών πληροφοριών. Αυτό που βλέπουμε να γίνεται τώρα με τις ταυτότητες από τα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι μια κατάσταση καρμπών με όσα γίνονταν στην πανδημία για 3 χρόνια. Παρά τις προσπάθειες της κυβέρνησης να απλώσει ένα νέφος παραπληροφόρησης σχετικά με τις νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες, οι προθέσεις τους είναι ήδη γνωστές εδώ και χρόνια. Λένε ότι δήθεν δεν θα έχουν καμία διαφορά με τις συμβατικές ταυτότητες. Έφτασαν σε σημείο να ψεύδονται ενώπιον του ελληνικού λαού, δηλώνοντας ότι οι νέες ταυτότητες δεν έχουν τσιπάκια. Αργότερα μας αποκάλυψαν πως θα έχουν τσιπάκια, αλλά δεν θα είναι το σφράγισμα. Ποιος μας αποκλείει πως δεν θα βγουν μετά από λίγους μήνες να μας αποκαλύψουν πως τελικά είναι το σφράγισμα, αλλά έκαναν λάθος, όπως ακριβώς έγινε και με την πανδημία κάμποσες φορές. Είναι πασιφανές ότι η ηλεκτρονική ταυτότητα δεν έρχεται στη ζωή μας για να χρησιμοποιηθεί ως απλό μέσο ταυτοποίησης, αλλά για να μετατραπεί τελικά σε κάρτα του πολίτη, δηλαδή σε κλειδί πασπαρτού για την άσκηση όλων των δικαιωμάτων που θα ανήκει περισσότερο στον κλειδοκράτορα μιας υπερεξουσίας παρά στον ίδιο τον πολίτη. Η συγχώνευση αριθμών σε ένα και μόνο προσωπικό αριθμό προϋποθέτει και την ενοποίηση όλων των κρατικών εγγράφων σε ένα και μόνο ψηφιοποιημένο προσωπικό έγγραφο, δηλαδή την κάρτα του πολίτη. Ο προσωπικός αριθμός του πολίτη λοιπόν πρόκειται να προσθεθεί σύν το χρόνο στις νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες. Ηλεκτρονική ταυτότητα, κάρτα του πολίτη και ψηφιακό ευρώ είναι η απαραίτητη κρίκη της αλυσίδας που θα δεθεί στον τράχυλο του πολίτη και θα ανοίξουν το δρόμο για τη δημιουργία του ψηφιακού ανθρώπου, του μετανθρώπου, που θα βρίσκεται στην κυριολεξία σε απευθείας σύνδεση με τους ψηφιακούς νευρώνες της παγκόσμιας διακυβέρνησης. Αυτός λοιπόν ο ψηφιακός πολίτης, σε όποια χώρα και αν ανήκει, σε όποιο σύνταγμα και αν υπακούει, σε όποια κυβέρνηση και αν εμπιστεύεται τα προσωπικά δεδομένα του, θα γίνει εν τέλει ένα θύμα της νέας τάξης, που ανα πάσα στιγμή θα μπορούν να του τραβούν την πρίζα για οποιοδήποτε λόγο κρυθεί σκόπιμο. Θα υπάρχει μέσα σύστημα εντοπισμού της θέσης και της δραστηριότητας κάθε ανθρώπου. Το τσιπάκι, αν δεν μπορεί σήμερα να βλέπει ανελιπώς τη γεωγραφική θέση μου, θα μπορέσει να το κάνει αύριο μέσω των αναβαθμίσεων της ταυτότητας και της εξέλιξης της τεχνολογίας. Το θέμα είναι ότι παραδίδοντας όλα τα δεδομένα σου στο κράτος, παραδίδεις ολόκληρη τη ζωή σου στο υπερκράτος, που κατευθύνει το σημερινό κράτος, δηλαδή θα είσαι απλά μία μαριονέτα. Ένα σενάριο από το εφιαλτικό μέλλον τους. Φανταστείτε μια τέτοια κάρτα του πολίτη. Τι τρομακτική δύναμη μαζικής χειραγώγησης και καταστολής θα έχει σε μια επόμενη πανδημία, όπως ήδη προαναγγέλνουν ότι θα έχουμε. Φανταστείτε ένα πολίτη που για οποιοδήποτε λόγο δεν εμπιστευτεί τα σκευάσματα που θα προκύψουν από την επόμενη φαρμακευτική εταιρεία. Πόσο ακαραία θα μπορούν να του κατεβάσουν το διακόπτη των δικαιωμάτων του. Δηλαδή, να μην μπορεί να βγει από το σπίτι του, και αν βγει παρατύπως, να μην μπορεί να βάλει μπρος το συνδεδεμένο online αυτοκίνητό του ή να χρησιμοποιήσει μέσα μαζικής μεταφοράς. Να μην μπορεί να εργαστεί, να μην μπορεί να εισέλθει σε δημόσιες υπηρεσίες και καταστήματα πάσης φύσεως, και να του περιορίζονται ασφεκτικά οι αγορές που θα μπορεί να κάνει. Να αποκλείεται από τα ψηφιακά επιδόματα οικονομικής στήριξης του κράτους και να μην υπάρχουν μετρητά για να το βοηθήσει ένας συνανθρωπός του. Αφού αυτά θα έχουν καταργηθεί και θα υπάρχει μόνο ψηφιακό ευρώ, που θα ελέγχεται απόλυτα σε ποιους λογαριασμούς αρνητών καταλήγει. Να μην μπορεί ακόμα να χρησιμοποιήσει social media, εφαρμογές ή και το διαδίκτυο γενικότερα, αν κατηγορηθεί και καταχωρηθεί ως διακινητής ψευδών ειδήσεων. Για οποιοδήποτε μέτρο παραβιάζει αυτός ο άνθρωπος, που απλά θα θέλει να ζήσει, αυτόματα θα γνωστοποιείται η παράβαση στη βάση δεδομένων και θα του επιβάλλεται πρόστιμο ή ακόμα και εντολή σύλληψης. Όλη αυτή η φρικτή εξουσιαστική δύναμη μέσα σε ένα και μόνο chip. Το δίλημμα είναι σαφέστατο. Δέχεσαι να μπει στην πρίζα ενός παγκόσμιου συστήματος ή όχι? Αυτός ο εφιάλτης θα είναι η ζωή ενός ελεύθερου πολίτη μέσα σε ένα κόσμο που σήμερα προμοτάρεται με τα αφηγήματα της ασφάλειας, της εξυπηρέτησης, της πρόοδου και της διασφάλισης ενός σύγχρονου κράτους.
που στην πραγματικότητα χρησιμοποιεί την τελευταία λέξη της τεχνολογίας για να επανεκκινήσει τα πιο αναχρονιστικά και μαύρα καθεστώτα που γνώρισε η ιστορία. Αυτή είναι η πραγματική μεγάλη επανεκκίνηση. Μήπως σας φαίνονται υπερβολικά όλα αυτά, μα ήδη τα είδαμε να εφαρμόζονται στον καιρό της πανδημίας, σε πρώτη και πιλωτική μορφή. Απλά αυτό που έλειπε από τα κέντρα εξουσίας ήταν μια ενιαία ψηφιακή πλατφόρμα επεξεργασίας πληροφοριών που θα συντονίζει πλήρως τον έλεγχο των πολιτών, τους περιορισμούς τους και τις κυρώσεις που θα έχουν. Σε αυτή ακριβώς την πλατφόρμα θέλουν να υποτάξουν την ελευθερία των λαών με τις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Το γελίο επιχείρημα που χρησιμοποιείται κατά κόρον από τηλεοπτικές εκπομπές που προπαγανδίζουν τις ηλεκτρονικές ταυτότητες είναι το τι σας πειράζουν οι ταυτότητες εφόσον έχετε smartphone, πιστωτικές κάρτες και social media. Πρόκειται για ένα παιδικό επιχείρημα που φανερώνει δύο αλήθειες. Πρώτον, την αδυναμία τους να προβάλλουν σοβαρό αντίλογο εφόσον γνωρίζουν ότι το αφήγημα που πλασάρουν βάζει από 1000 πλευρές. Παρ' όλα αυτά, προτιμούν να γίνονται γραφικοί για να πάρουν με το πλευρό τους όσους πολίτες αμφιταλαντεύονται για το τι θα πράξουν και δεν έχουν ενημερωθεί επαρκώς για το ζήτημα. Δεύτερον, το πνεύμα εθελοδουλείας που θέλουν να εμφυσίσουν στον κόσμο. Έχουν προσκυνήσει προκαταβολικά την κυριαρχία του μεγάλου αδελφού και θέλουν να πείσουν το λαό πως είναι αναπόφευκτο και υποφελές να λυγίσει τα γόνατα μπροστά στον πατεπόπτη οφθαλμό της νέας τάξης πραγμάτων. Δεκάδες δημοσιογράφοι που υποτίθεται ότι θα έπρεπε να είχαν προνοητική ματιά σε κάθε μεταρρύθμιση του κράτους έχουν εξελιχθεί σε τελάληδες της μαζικής υποταγής. Αυτή είναι η κατάσταση στην ομή μορφή της. Το ακόμα πιο δουλικό επιχείρημα που χρησιμοποιείται είναι το γιατί να ανησυχώ για την παράδοση των προσωπικών δεδομένων μου, αφού δεν έχω τίποτα να κρύψω. Αυτό σημαίνει ότι παραχωρείς την προσωπική σου ζωή για κάτι που τόσα χρόνια υπήρχε νόμος που προστάτευε αυτό το δικαίωμα, και τώρα ζητάνε να το κάνεις fake volant για κάθε ενδιαφερόμενο. Ξέρετε, η περίοδος της πανδημίας μπορεί να λειτουργήσει ως επιτυχημένο πείραμα και πρόβα generale για τη μαζική χειραγώγηση των λαών, αλλά αποδείχτηκε δίκοπο μαχαίρι για την ελίτ, διότι ο κόσμος έκανε εντατικό φροντιστήριο στις επιδιώξεις τους, τις μεθοδίες τους και τα σχέδιά τους. Ξεχώρισε η ήρα από το σιτάρι. Φάνηκε πώς δουλεύουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πώς στείνουν την προπαγάνδα τους, πώς ξεδιπλώνουν τα επιχειρήματά τους. Αυτό που βλέπουμε να γίνεται τώρα με τις ταυτότητες από τα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι μια κατάσταση καρμπών με όσα γίνονταν στην πανδημία για 3 χρόνια. Οι ίδιοι στερεότυποι χαρακτηρισμοί, ο ίδιος κοινωνικός ρατσισμός, το ίδιο bullying από τα κανάλια, οι ίδιες απειλές, η ίδια πλήση εγκεφάλου. Τους ειδικούς με τις λευκές ποδιές που είχαν αναλάβει να κάνουν τους πλασιέ των σκευασμάτων, τους αντικατέστησαν οι ειδικοί της τεχνολογίας, του νόμου και της τάξης που λειτουργούν ως πλασιέ των ταυτοτήτων. Όλα ίδια και επαναλαμβανόμενα, σε σημείο να έχουν γίνει αφόρητα προβλέψιμοι και να τους αγνοεί όλο και περισσότερος κόσμος. Το δίλημμα είναι σαφέστατο. Δέχεσαι να μπει στην πρίζα ενός παγκόσμιου συστήματος ή όχι? Η εύλογη απάντηση: δεν πέρασαμε από 2 παγκόσμιους πολέμους για να φτάσουμε σήμερα να ξαναγίνουμε πρόσωποι αριθμοί και να ξαναμπούμε σε ψηφιακά στρατόπεδα συγκέντρωσης, και μάλιστα οικειοθελώς. Δεν είμαστε νούμερα, αλλά ελεύθερα πρόσωπα. Ο Χριστός κτυπά συνεχώς την πόρτα της καρδιάς μας για να του ανοίξουμε, να μπει μέσα μας και να μας χαρίσει την πληρότητα, την αγάπη, τη γαλήνη, τη χαρά και την ευτυχία. Ο Χριστός είναι ο μόνος δρόμος προς τη σωτηρία μας και προς τη βασιλεία των ουρανών. Ας είναι δοξασμένος ο Κύριος και η μεγάλη του ευσπλαχνία που δίνει σε ανθρώπους αμαρτωλούς τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Για να γνωρίσει κανείς τον Κύριο, δεν χρειάζεται να είναι πλούσιος ή επιστήμονας, αλλά χρειάζεται να είναι υπάκουος, εγκρατής, να έχει πνεύμα ταπεινό και να αγαπά τον πλησίον. Ο Κύριος θα αγαπήσει μια τέτοια ψυχή, θα της φανερώσει ο ίδιος τον εαυτό του και θα τη διδάξει τη θεία αγάπη και ταπείνωση και θα της δώσει κάθε τι ωφέλιμο για να βρει ανάπαυση κοντά στο Θεό. Όποιος ομολογήσει ότι ο Ιησούς είναι ο Υιός του Θεού, ο Θεός μένει μέσα του και αυτός μέσα στο Θεό.